Αν βρίσκεσαι στο Παρίσι και ψάχνεις ένα μουσείο που μπορείς να επισκεφθείς δωρεάν, τότε πρέπει οπωσδήποτε να πας στο Petit Palais. Είμαι η Ευελίνα, ζω στη Γαλλία εδώ και σχεδόν 6 χρόνια και μου αρέσει να μοιράζομαι μέρη που πραγματικά αξίζει να βάλεις στο πρόγραμμά σου. Το Petit Palais, μικρό παλάτι δηλαδή, χτίστηκε για τη Διεθνή Έκθεση του 1900 και σήμερα φιλοξενεί το Μουσείο Καλών Τεχνών της πόλης του Παρισιού. Και το καλύτερο, οι μόνιμες συλλογές του είναι εντελώς δωρεάν. Στο εσωτερικό θα δεις πίνακες, γλυπτά, διακοσμητικά και εντυπωσιακή αρχιτεκτονική. Και για να είμαι ειλικρινής, το ίδιο το κτίριο είναι σχεδόν εξίσου εντυπωσιακό με τα έργα τέχνης. Οι ζωγραφισμένες οροφές, οι μικρές λεπτομέρειες σε κάθε γωνιά και οι κομψές αίθουσες το κάνουν να μοιάζει με ένα κρυμμένο παλάτι. Και πριν φύγεις, μην παραλείψεις να επισκεφθείς την εσωτερική αυλή με το καφέ. Είναι το ιδανικό σημείο για ένα μικρό διάλειμμα μακριά από τη φασαρία της πόλης. Εάν λοιπόν θέλεις να απολαύσεις τέχνη, ιστορία και μοναδική αρχιτεκτονική χωρίς να ξοδέψεις τίποτα, βάλε το Petit Palais στη λίστα σου για το Παρίσι.